Μπούφι, μπούφι, γεια σας, μπούφι. Κλασική Κυριακούλα, έτσι. Ωραία Κυριακούλα πάλι. Πάμε να ετοιμαστούμε να βγούμε βουνό. Σήμερα θα έχουμε και ποιον θα έχουμε. Θα έχουμε τον Φίλιππο. Μετά από πόσο καιρό. Εγώ προσωπικά έχω να τον δω πάρα πολύ καιρό. Είχε ένα θέμα με το πόδι του. Τον ταλαιπώρησε και αρκετούς μήνες. Και επιτέλους είναι σε θέση να ακολουθήσει την παρέα. Φίλιππε, Φίλιππε. Λοιπόν, έφτασα σπίτι. Θέλω να ενημερώσω κάτι. Εδώ το εργαλειάκι. Το τενερέ. Το βλέπετε πως είναι. Πωλείται. Θα σας πω λεπτομέρειες πάνω στο μηχανάκι μου. Όπως σας είπα, το μηχανάκι είναι προς πώληση. Το μηχανάκι τελικά ψιλοτσάμπα αγοράστηκε. Δεν είναι τελικά, ο πατέρας μου δεν είναι τόσο το... Δεν έχει και χρόνο με τη δουλειά του, δεν ενθουσιάζεται τόσο πολύ. Εγώ του έλεγα πάμε καμιά βόλτα έτσι σε κανένα χωματόδρομο. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν τον... τον δικαιολογώ τον πατέρα μου, εντάξει, και ένας πάρα πολύ σημαντικός λόγος τώρα που ξενέρωσε. Πριν κάνα δύο εβδομάδες, δυστυχώς ένας φίλος του κολλητός του από παλιά, τον ήξερα από πολύ νέος, έφυγε. Ένας πάρα πολύ καλός άνθρωπος, ο Μανώλης. Ο άνθρωπος δεν έφυγε σε κάτι, κατέβαινε με το παπί που είχε σε έναν δρόμο κεντρικό προς την Γλυφάδα. Βγήκε μια κοπέλα εκεί πέρα, πόσο έμαθα, βγήκε από ένα stop χωρίς να δει, χωρίς να ελέγξει τίποτα, και όπως καταλαβαίνετε έπεσε πάνω της. Είχε πολύ άσχημα χτυπήματα ο άνθρωπος και τελικά μετά από δύο μέρες κατέληξε. Και έφαγε μεγάλη νύλα ο πατέρας μου, στεναχωρέθηκε πάρα πολύ, τρόμαξε πάρα πολύ και αποφάσισε ότι δεν θέλει τίποτα δίτροφο. Μια ζωή είχε μηχανάκια ο πατέρας μου. Πάντα. Και σκούτερ τώρα τελευταία. Και το τενερέ τον ψιλοέψησα εγώ να τον πάρει. Όχι ότι ήταν κακή επιλογή, απλά λόγω του συμβάντος τώρα έχει... δεν θέλει τίποτα, έχει ξενερώσει. Να φανταστείτε τώρα, έχει 1300 χιλιόμετρα το μηχανάκι. Τώρα για όσους ενδιαφέρονται, εγώ γι' αυτό σας το λέω, γιατί μπορεί να υπάρξει κάποιο παιδί που παρακολουθεί τα βίντεο και να ενδιαφέρεται, ρε παιδί μου. Είναι μοντέλο το 22, αγορασμένο δηλαδή τον Μάιο ή Ιούνιο, δεν θυμάμαι. Δείτε το βίντεο που είχα κάνει μια παρουσίαση όταν είχε έρθει το μηχανάκι στα χέρια μας. Τι θες να δεις, κάτι? Όχι, την ανάρτηση βλέπω, είναι ωραία. Τι, όχι, άστε. Κάτσε λίγο, να δω τι βίδες. Άστε, τι βίδες, γιατί τι θες τις βίδες? Τόρξ. Τόρξ. Καστράκι. Εντάξει, αυτό ήθελα να δω. Καλή συνέχεια, φίλε. Φύγε! Καλή συνέχεια, φίλε. Δεν ξανάρχομαι εδώ να ψωνίσω. Να ξανάρθεις. Θα κάνω τα κλειδιά. Δεν πρόλαβα να βγάλω το κράνος, ρε. Ρε, δεν πρόλαβα και τον είδα. Γεια σου, τον αραβό. Να κουβαλήσω δεύτερο. Κοίτα, για σύρτε, ρε, μαλάκα, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, Ελλάδα, γύρω τα μούτρα σου. Έρχεται ο Άκης. Έρχεται ο Άκης. Έρχεται ο Άκης. Πού, ρε, μαλάκα? Εδώ. Γιατί? Δεν ξέρω, έτσι λέει. Όχι, πάμε. Α, ζεστό είναι. Thank you.
Περίμενε. Έτσι γίνονται. Μαλάκα. Θα πάμε να κάνεις τις σκάλες. Το αρχίδι. Ναι. Σίγουρα. Πάμε, άμα δεν βιάζονται άλλοι, πάμε. Εσύ. Εγώ είχε. Γιατί. Στρώνω το μηχανάκι. Το γόνατο στρώνεις. Πρόσεχε, μη φύγεις πίσω! Ωραίος! Μπράβο ρε Ντούρα! Κούφανε! Λες να βγει πάλι ο Μπάρμπας να βρίζει. Να μας ακούσει σίγουρα. Λέτε να έχουμε σοου. Δεν έχει, εδώ είναι τα πρόβατα άλλα. Έλα πάμε. Φωνάζει ακόμα. Να τους. Καιρό είχαμε. Παραπονιέται ότι το ενοχλεί με τα ζωντανά. Ομαλό ένα. Σε αυτό το ρημαδιασμένο τόπο. Εδώ μας αρέσει. Μια αγόρι μου, συγνώ. Η μάνα που σε έκανε. Ό,τι να είναι. Όχι, περίμενε. Τι να περιμένω, μωρέ. Τι να περιμένω, μωρέ. Και ο πατέρας που σε έκανε και σε. Δεν θέλει να σε βλέπει.
Τώρα γαλάω την Άννα. Τι να μιλήσω. Όχι! Βλέπεις, μας έφαγες. Εγώ τον μάτιασα. Άλλη φορά το άλλο σκοτώ. Τράβα φύγε, γιατί να σου ρίξω καμιά κοντρόνα, ε. Τράβα φύγε, πήγαινε μέσα. Τρελάθηκε. Όχι, όχι, όχι τέτοια, όχι τέτοια. Δες και είναι δικό το βουνό, ρε. Μα γι' αυτό αντιδρούμε κι εμείς, τι νομίζεις. Το νομίζεις, του δίνουμε σημασία τώρα. Ει, περίμενε, ακούς, άκου τι θα σου πω. Άντε, ρε. Αυτό εγώ. Άντε, και αυτό που συνέχεια. Δικό μου είναι, σε... αλλά δεν με πειράζει να πω. Αυτό εδώ είναι δικό σου. Δικό σου είναι. Ακούς, σου δικό σου είναι. Ναι, δικό μου. Άντε, άκου ρε, τι άλλο θα ακούσεις εδώ πέρα, έτσι. Άστα να μην το δει σημασία μου. Άντε μην ρίξω καμιά από μαμά, αλλά καθώ και τα όλα. Πέσει. Τον τάραξε. Πες κουρτίνα τώρα. Τον τάραξε. Δεν μας έπρεπε. Πού πάει ρε. Οδηγάει αεροπλάνο, μην του κολλάς αυτού. Έτσι είναι το εντούρο. Το εντούρο, έτσι είναι αυτό κάνουμε. Εντούρο. Ναι. Αυτό είναι, αναγκαστικά γι' αυτό τα φτιάχνουν τα μηχανάκια είναι αυτά. Είναι καλύτερη προπόνηση εδώ. Σε κατάσταση αμόκ. Εντάξει, κάπου πρέπει να κοπεί αυτό. Καλά, ναι, εντάξει, εντάξει. Καλά του πες ρε. Κι εγώ μαζί σου. Άντε, να πεις τη θέση του. Βέβαια, είναι ποια θέση του τώρα, άσε με ρε Παύλο, αυτό λέμε τώρα. Βουνό είναι τώρα, θα μας πει τώρα καθένας που θα πηγαίνει. Τι είναι δικό του από αυτό δηλαδή, δεν κατάλαβα. Απλώς καμιά μέρα μπορεί να βγει με κανένα δικάν αυτός. Τα ρ***α μου. Πάσα από εδώ. Εγώ αριστερά θα πάω από εδώ. Εγώ πάω κάτω. Πάτε πάει ρε. Τα λέμε. Αλάνια μου, όπως καταλαβαίνετε, θα σας κλείσω. Λοιπόν, σήμερα ήταν πολύ ωραία ημέρα. Εξελίχθηκε, μιλάμε εκεί που δεν το περίμενα, σε πολύ ωραία βόλτα. Αυτό λοιπόν. Σας χαιρετώ, πουφί μου. Γεια, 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 γεια.